θέμα των ακινήτων τώρα είναι μαζί μου ήδη ο κύριος Κώστας Γεωργάκος, πρόεδρος του Παρατηρητηρίου Τιμών και Εκτιμήσεων Ακινήτων, και ο κύριος Μάνος Κρανίδης, μέλος ΔΣ Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Ιδιοκτητών Ακινήτων. Καλησπέρα και στους δύο. Καλησπέρα, κυρία Σάπικα. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Είναι φούσκα αυτή η εκτόξευση των τιμών των ακινήτων και γιατί ανεβαίνουν τόσο πολύ, κύριε Γεωργάκο? Δεν θα έλεγα ότι δεν θα μπορούσα να μιλήσω για φούσκα αυτή τη στιγμή. Ναι. Το ότι ανεβαίνουν οι τιμές, η απάντηση είναι απλή. Ανεβαίνει κάτι όταν υπάρχει έλλειψη από την αγορά. Αυτή τη στιγμή έχουμε μία άνοδο των τιμών τα τελευταία χρόνια και ιδιαίτερα μετά τον κορονοϊό, διότι δεν υπάρχουν πολλά διαθέσιμα ακίνητα στην αγορά. Και από την άλλη πλευρά υπάρχει μια αυξημένη ζήτηση σε σχέση με τα ακίνητα που είναι προς διάθεση. Μπορεί κάτι να γίνει, μπορούμε να κάνουμε κάτι σε αυτό το πλαίσιο? Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή το μόνο μπορεί να γίνει, διότι αν λάβει κάποιος υπόψη του τι έχει συμβεί στη χώρα μας τα τελευταία 15 χρόνια, θα δει ότι πρώτον έχει μειωθεί ο πληθυσμός μας. Δεύτερον, υπάρχει μία μείωση της ιδιοκατοίκησης κατά 11 ποσοστιαίες μονάδες. Που αυτό σημαίνει ότι ξεπερνάει τα 539.000 ακίνητα. Αλλά υπόψη λοιπόν αυτά τα και δύο. Και φύγανε και 500.000 άνθρωποι στο εξωτερικό. Βεβαίως. Άρα λείπουνε και αυτοί. Λείπουνε και αυτοί. Ναι. Που θα έλεγε κάποιος ότι οι διαθέσιμα ακίνητα πρέπει να υπάρχουν. Λοιπόν, τα ακίνητα υπάρχουν. Λεφτά δεν υπάρχουν. Λεφτά βεβαίως δεν υπάρχουν. Και άκουσα προηγουμένως το ρεπορτάζ που είχατε. Και θέλω κάτι να σχολιάσω αυτό. Ναι. Αλλά τι θέλετε? το θέμα είναι, πιστεύω ότι ένα μεγάλο μέρος των ακινήτων είναι κλειστά. Όπως θα πει και ο κύριος Κρανίδης, πιστεύω ότι. Διότι τα ακίνητα αυτά χρειάζονται ανακαινήσεις και τα λοιπά και δεν υπάρχουν χρήματα από τους ιδιοκτήτες. Αλλά το μεγαλύτερο μέρος για μένα είναι ακίνητα τα οποία βρίσκονται στα χαρτοφυλάκια των τραπεζών, funds και servicers, ναι. όπου οι διαδικασίες είναι αργές, με αποτέλεσμα τα ακίνητα να μην μπουν στην αγορά και έτσι να έχουμε μια πραγματική εικόνα της αγοράς. Κύριε Κρανίδη, κάντε μας και εσείς μια ανάλυση της αγοράς από την δική σας οπτική. Όχι, είναι σωστά, πολύ σωστά αυτά τα σχόλια. Είμαστε σε μια ανωδική τάση, η οποία έχει φτάσει στο πικ, πιστεύω. Δηλαδή, είμαστε πλέον στο ανώτατο σημείο του κύκλου αυτού. Πολύ δύσκολα να ανέβουν και άλλες τιμές, βιώσιμα. Μην ξεχνάμε ότι έχουμε και ένα μεγάλο κομμάτι. Άρα τώρα, μισό. Τώρα είναι εποχή να πουλήσουμε ή να αγοράσουμε? Να πουλήσουμε προφανώς. Να πουλήσουμε. Συμφωνώ και εγώ. Συμφωνείτε. Να ξέρουμε δηλαδή. Δεν το συζητάμε, όχι να αγοράσουμε. Σίγουρα την αγοράσουμε. Και να αγοράσουμε κάτω από ορισμένες συνθήκες. Θέλει έρευνα αγορά. Και τώρα αρχίζει και ζεσταίνεται η κουβέντα. Ποιες είναι οι συνθήκες κάτω από τις οποίες μπορούμε να αγοράσουμε? Ακούστε, υπάρχουν πολλές ταχύτητες στην αγορά. Υπάρχουν και ευκαιρίες. Εκεί να κάνεις σωστή έρευνα αγοράς, να έχεις κατάλληλους ειδικούς και όλα αυτά. Πείτε μας ένα μυστικό. Εγώ θεωρώ, αν με ρωτάτε σαν ειδικό. Σας ρωτάω, δεν απαντάτε. Ναι. Ευκαιρίες υπάρχουν στα κίνητα παλαιότητας. Άρα πρέπει να έχει κανείς όμως μετά και τα χρήματα να τα ανακαινήσει. Αυτό το έχει πάρει στην κατάλληλη τιμή, θα το επιτρέπει με την ανακαίνιση να είναι ανταγωνιστικός και έτσι θα μπορέσει να έχει μια καλή απόδοση. Ναι. Πάντως οι εξοχικές κατοικίες, κύριε Κρανίδα, προσελκύουν από το εξωτερικό αγοραστές. Άλλοι εξοχικές, βεβαίως. Γιατί? Οι εξοχικές, γιατί και από εκεί υπάρχει ζήτηση αυτή τη στιγμή. Προσέξτε, ένα μεγάλο κομμάτι των Ελλήνων. Πρόσφατα ήμασταν σε μια πολύ ωραία εκδήλωση μαζί με τον κ. Γεωργάκο. Παρουσιάστηκε μεγάλη έρευνα της Μέτρο Ανάλυσης. Ένα περίπου 70% των Ελλήνων, ακούστε το νούμερο, δεν μιλάμε για 5 και 10, δεν μπορεί ούτε να αποταμιεύσει και νιώθει ότι υπάρχει αρνητικά απέναντι στην οικονομία. Έχει δυσκολίες. Πόσο μάλλον να αγοράσει. Δηλαδή, εδώ είναι η ταχύτητα που πρέπει να δει η κυβέρνηση. Είχα τον Υπουργό πριν εδώ. Άρα, τι πρέπει να δει, ότι γιατί μόνο το 30%-35% μπορεί να συμμετέχει στην αγορά και το υπόλοιπο 70% δεν μπορεί. Γιατί είναι θέμα εισοδημάτων, είναι θέμα ακρίβειας, είναι θέμα όλα αυτά που έχετε πει. Άρα, εκεί είναι μια πολιτική που πρέπει να κάνει η κυβέρνηση. Να δώσει κάποια κίνητρα και διάφορα προγράμματα, μην τα λέμε εδώ, σε αυτούς τους άνθρωπους. Πολλοί από αυτούς είναι και ιδιοκτήτες. Έχουν ακίνητα και άνεμικη παλαιότητας που μένουν κενά γιατί δεν έχουν τα εισοδήματα να τα ανακαινήσουν. Δεν μπορεί να γίνει, ρωτάω και τους δυο σας τώρα, μία ρύθμιση ανάμεσα στον ενοικιαστή και τον ιδιοκτήτη, έτσι ώστε να νοικιαστεί το ακίνητο και να αναλάβει κάποια από τα έξοδα ο ενοικιαστής? Αυτό γιατί δεν γίνεται? Ή δεν μπορεί το κράτος με κάποιον τρόπο να χρηματοδοτήσει τον ιδιοκτήτη, να ανακαινήσει το διαμέρισμά του ώστε να το εκμεταλλευτεί? Που είναι κάτι win-win μετά. Ναι. Μα ακριβώς τώρα βγάλει ένα πρόγραμμα το κράτος, το οποίο τι λέει? Το ανακαινίζω και νοικιάζω. Ναι, μισό λεπτό. Ωραίο το ανακαινίζω. Δεν είναι ανακαινίζω, είναι επισκευάζω. Επισκευάζω. Η ναι. Που έδωσε, τι έδωσε? Το μεγάλο ποσό των 4.000. Εντάξει, δεν λέμε. Με 4.000 θα μου επιτρέψετε να πω το μισό κούφωμα γίνεται. Το ίδιο λέμε και εμείς. Ούτε το μπάνιο δεν κάνει. Το μπάνιο, όχι, δεν το κάνεις.
Δεν το κάνει. Προτιμότερο ήταν να δώσουν σε λιγότερο. Τι προτιμότερο ήταν, κύριε Γεωργάκο? Να δώσουν λιγότερα τέτοιο είδους δάνεια, επιδοτήσεις και να πάρουν λιγότεροι άνθρωποι αλλά με περισσότερα χρήματα. Ακριβώς. Ώστε να μπορεί πραγματικά να γίνει δουλειά. Η χρυσή βίζα έχει καταστρέψει την. Ναι, ναι. Είπαμε ότι θα έπρεπε παράλληλα να κάνουν και μια απαλλαγή φόρου στα κενά ακίνητα. Αυτό δεν πληρώνουν φόρο ούτως ή άλλως μισθωμάτων. Κενά είναι. Για τα πρώτα 3 χρόνια να μην έχουν ούτε φόρο μισθωμάτων. Να δείτε τι θα γινόταν εκεί πέρα. Και γιατί δεν το κάνουν τότε? Έπρεπε να το πείτε νωρίτερα, να το πω στον κύριο Παπαθανάση. Τα ξέρει πολύ καλά. Τα έχουμε το ίδιο ρωτάμε κι εμείς. Γιατί δεν το κάνουν? Ναι, η χρυσή βίζα τώρα έχει αλλάξει τα δεδομένα. Όχι. Η χρυσή βίζα με τη ρύθμιση που έγινε, στην ουσία ό,τι είναι να γίνει θα γίνει μέχρι τον Αύγουστο. Μετά τον Αύγουστο λοιπόν είναι τόσο ψηλά το όριο πλέον, πολύ ψηλά, σε Αθήνα, Θεσσαλονίκη, σε νησιά, που θα είναι πολύ μικρή ζήτηση. Γιατί όπως ξέρει και ο συνάδελφος, η ζήτηση στα 800.000 είναι πολύ μικρή. Δεν μου λέτε τώρα, αυτό το ακίνητο που πουλήθηκε 2,5 εκατομμύρια στη Θεσσαλονίκη. Αυτός για βίζα ήταν. Ορίστε. Πώς ένας άνθρωπος τώρα, αυτό δεν μπορεί να είναι μια αγορά να στηρίξει. Ναι, αλλά δεν δείχνει μια τάση για την αγορά της Θεσσαλονίκης πάρα πολύ ψηλή? Δεν νομίζω εγώ ότι δείχνει τάση. Όχι, Επειδή ένα ακίνητο έγινε κάτι τέτοιο. Και να πω και κάτι άλλο. Έξυπνος είναι αυτός που το αγόρασε ή τον πιάσανε κορόιδο? Όχι, εξαρτάται, δεν δίνουν τελικά και γενικότερα στοιχεία για το ακίνητο. Μπορεί να είναι ένα ρετυρέ το ακίνητο. Στην οικοδομή τώρα, για να μην εστιάσω, συγκεκριμένη οικοδομή της πόλης, όπου να το αγόρασε 10 με 12.000 το τετραγωνικό μέτρο που δικαιολογείται. Γιατί η παλιά παραλία, σε μια καινούργια οικοδομή σχετικά, τόσο πάει το τετραγωνικό μέτρο. Μάλλον και λοιπόν δεν θεωρώ και υπερβολικό το νούμερο, μελετώντας τα στοιχεία. Τώρα θέλω να μου πείτε από 2 πράγματα που πρέπει να κάνει η κυβέρνηση έτσι ώστε να λυθεί το στεγαστικό. Κύριε Κρανιδά. Λοιπόν, Κρανίδης. Κρανίδα, συγγνώμη. Ένα. Δεν υπάρχει τότε. Λοιπόν, πρώτο και σημαντικότερο απ' όλα, προσέξτε, κενά ακίνητα και κοινωνική κατοικία. Αυτά τα δύο, αν λειτουργήσει σωστά, θέλει πολλές πολιτικές. Στα χέρια της έχει πολλά δημόσια ακίνητα που κάθονται, πάνω από 50-60.000, μπορεί να είναι και 100.000, κάθονται. Κενά. Τα έχει το κράτος. Θα μπορούσε να λύσει το στεγαστικό. Ωραία, κύριε Γεωργάκο. Κοιτάξτε, το σημαντικότερο για μένα είναι ότι πρέπει να υπάρξει κάποιος τρόπος πίεσης σε τράπεζες, funds και servicers, ώστε να επισπεύσουν τις διαδικασίες και να βγάλουν τα ακίνητα στην αγορά. Αν γίνει κάτι τέτοιο, θεωρώ ότι οι τιμές θα ισορροπήσουν και θα έχουμε και μείωση τιμών. Διότι δεν δικαιολογείται με αριθμούς αυτά που βλέπουμε να υπάρχει έλλειψη ακινήτων στην αγορά. Η Χαλκιδική τώρα σε πόσο ποσοστό είναι πουλημένη σε ξένους και πόσο σε Έλληνες? Θεωρώ ότι αν μιλήσουμε τα τελευταία χρόνια, ότι το ποσοστό πώλησης ακινήτων σε ξένους ξεπερνά το 70%. Διότι... δεν μου αρέσει καθόλου αυτή η απάντηση. Ξέρετε κάτι, έκανα κάποια εκτίμηση την προηγούμενη εβδομάδα. Εθνικότητα. Βούλγαροι. Στη Θεσσαλονίκη, στην Χαλκιδική κυρίως κινούνται άνθρωποι των Βαλκανίων. Βούλγαροι, Σκοπιανοί, Σέρβοι, Ρουμάνοι. Αυτές είναι οι... 70% έχουν πάρει. Θεωρώ ότι οι περισσότεροι είναι αυτοί. Μα ξέρετε κάτι, μιλάμε για τιμές για 4 και 5 και 6 χιλιάρια το τετραγωνικό μέτρο. Ο Έλληνας δεν έχει τέτοια χρήματα και αποδεικνύεται αυτό καθημερινά στην αγορά ότι ακίνητα που βγάζουμε προς πώληση, στη Θεσσαλονίκη ακόμη, που ξεπερνάνε τις 200.000 ευρώ, δεν υπάρχουν ζητήσεις. Και όσο ανεβαίνει το ποσό, τόσο μειώνεται η ζήτηση μέχρι που γίνεται ανύπαρκτη από Έλληνες. Λοιπόν, κύριε Κρανίδα, κύριε Γεωργάκο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα την επαναλάβουμε Κρανίδης ή Κρανίδας. Πάλι λάθος το είπα. Σας έχω κατακρεουργήσει. Γι' αυτό πρέπει να το ξανακαλέσετε. Το έχω κατακρεουργήσει, συγγνώμη. Πώς είναι το σωστό τελικά? Λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστήσω και τους δύο πάρα πολύ. Θα την ξανακάνουμε την κουβέντα σίγουρα με σωστά ονόματα. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλό βράδυ. Λοιπόν,